Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω μια πανεύκολη συνταγή. Είναι σέλινα ξιδάτα. Τα υλικά μας είναι τα σέλινα, το ξιδάκι, ένα έχει δοσολογία δαμέ, να σας πω πώς τα κάνω, το νεράκι, αλάτι και άσπαστα σπόροι πιπεριού. Επίσης, φίλες μου, θέλουμε και μια κουταλιά λάδι. Παίρνω ένα σέλινο μεγάλο, θα το κλείνω, θα το ανοίξω τα κλωναράκια του, πάω σε μια πετσέτα να στοχνώσει, μετά το κόβω κομματάκια, το εσωτερικό το κάνω ξιδάτο. Τσίνα που είναι ανοιχτό χρώμα, θα κάνω το σέλινο μου το ξιδάτο. Είναι πιο τρυφερά και τρώγονται έτσι ωραία. Ναι, δεν έχουν και ίνες μέσα και είναι πολλά ωραία. Είναι ωραία να το τρώεις και να έχει ίνες μέσα. Βλέπεις, τσακρά, έτσι πρέπει να είναι. Το άλλο μέρος της σελενιάς θα το χρησιμοποιήσουμε διαφορετικά, θα σας δείξω. Τώρα τις νηστείες, αλλά παντός καιρό, Μιχάλη. Το ξηράτο είναι παντός καιρό. Ακριβώς, με τα σουβλάκια, έχουμε συνταγή, με σεφταλιά, έχουμε συνταγή. Εδώ στα ξηράτα έβαλες φύλλα. Ναι. Έχει βάλω φύλλα. Βέβαια. Να βάλω. Είναι σαρκώδες μέρος. Ακριβώς. Ενώ εδώ να φυλάξω και τα φύλλα. Να βάλω και τα φύλλα. Που να θέλω για τα όσπρια μου. Έλα. Ακριβώς. Το αποθηκεύεις και έχεις σέλινα πάντα. ανά πάσα στιγμή. Θέλω να φέρω να φαίνεται εδώ ένα σακούλι. Από την κατάψυξη. Βάζουμε ημερομηνία πάνω. Τον τρίτον του 23. Ένα χρόνο μπορούμε να τα έχουμε. Ό,τι έχω πάνω από τον χρόνο, ό,τι και να είναι μες στο θάλαμο μου, πρέπει να καταναλωθεί να φύγει. Άρα όλο το άλλο μέρος της σελενιάς το βάζεις σε τέτοια πλαστικά σακουλάκια που κλείνουν με τζι και μπαίνουν στην κατάψυξη. Και όποτε θέλεις σέλινο για το φαγητό σου παίρνεις και το χρησιμοποιάς. Θέλω για τις σούπες μου, θέλω για τα όσπρια μου τα γιαχνιστά, ό,τι χρειαστώ θα πιάσω που τζαμί. Διότι μπορεί να χρειαστείς ένα κλωναράκι, Μιχάλη, και να μην το έχεις. Αν στο χωριό έχω φυτεμένο, αλλά στην πόλη που δεν έχω φυτεμένο, έχω το στην κατάψυξη, παίρνω και χρησιμοποιώ. Προτιμώ να είναι γυάλαινα, είναι πλημμένα γυάλαινα, αποστηρωμένα, καθαρά βάζα, φίλες μου, στεγνά, καθαρά βάζα που χρησιμοποιώ. Δεν έχω βάλει αλάτι να τα αλατίσω, διότι στεγνά και θα πιάσουν πάνω. Οπότε τώρα θα βάλεις το αλάτι. Τώρα να βάλω το αλάτι μου. Πόσο? Θέλει, εγώ έβαλα 2 κουταλάκια, περίπου, Μιχάλη, 15 γραμμάρια να το θέλει. Περίπου το σέλινο που είναι στο βάζο, ξέρουμε πόσο είναι. Μιχάλη μου, να μην είναι καμιά 300 γραμμάρια. Περίπου 300 Εξαρτάται, καμιά 300 γραμμάρια. Εξαρτάται από τα κομμάτια και πώς θα μπουν μέσα στο βάζο. Τούτο εξαρτάται. Άρα περίπου για το ποσότητα του που βλέπουμε εδώ, Ναι. που είναι περίπου 300 γραμμάρια σέλινο, έβαλες 2 κουταλάκια αλάτι. Πάμε με το ξιδάκι. Το ξύδι, φίλες μου, θα το πάρω μέχρι το μέσο της μπουκάλας. Μέχρι τη μέση του βάζου. Μέχρι τη μέση του βάζου. Μέχρι εκεί. Έχω τα μετρημένα για τον που ξέρω περίπου. Επειδή το ξύδι μας είναι ισχυρό, εμάς είναι δική μας παραγωγής, Ναι. γι' αυτό βάζεις και νερό. Για να το αραιώσω. Μάλιστα. Έχει και άσπρο ξύδι για να σας μείνει πιο άσπρα τα σέλενα. Να μην πάρει χρώμα. Ναι, εγώ όμως προτιμώ το τούτο. Στο εμπόριο υπάρχει και ειδικό ξύδι για ξύδα. Ναι, έχει άσπρο ξύδι. Που δεν του βάζουν νερό. Εγώ επειδή το χρησιμοποιώ τούτο, τσίνον θα θέλει, διότι είναι ειδικό για ξιδάτα. Να κάνετε, φίλες μου και τσίνα, κάνετε λία να δείτε. Και αν δείτε το ξύδι τσίνον ότι είναι πολλά δυνατό, μπορείτε να το αραιώσετε με λίγο ακριβώς. Θα το δοκιμάσετε και θα δείτε. Τούτον είναι ακριβώς μισό με μισό νερό. Το ξύδι του. Ναι, το δικό μας. Ως συνήθως όμως, Μιχάλη, βάζεις και λίγο νερό για να το αραιώσεις. Και εκείνα που αγοράζομαι έχουν την οξύτητά τους. Φίλες με να μπουν και τα πιπεράκια. Σπόροι πιπεριού, μαύρο πιπεριού. Ναι. Φίλες μου, ανακατεύω. Κλείνουμε καλά. Καλά. Αναμειχθεί το νερό με το ξύδι. Έχει πολλούς και πόντους. να πάνε και οι σπόροι του μαύρου πιπεριού παντού. Έχει πολλούς που δεν τους αρέσκει το κόκκινο τούτο το ξύδι και προτιμούν να βάλουν άσπρο. Οκ, να βάλουν. Και θα μπει, φίλες μου, και το λαδάκι. Μια πιπεριά ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο, όμως να το πιάνετε, να έχει και το ελαιόλαδο. Όμως τούτα έντζον για πολύ καιρό, για 5-6 μήνες, κάνετε λίγα. Να το φάμε πιο γλύωρα. Ακριβώς, έγκαμνω πολλά,
για να τρώγονται και να έχουν και τη γεύση τους. Όταν μείνουν πολύ καιρό μέσα στα ξύδια, αλλοιώνεται, όσον και να είναι. Σε 1-2 μήνες θα φαγωθούν. Τούτο από αύριο μεθαύριο θα αρχίσουμε να τρώμε, φίλες μου. Πότε το αποθηκεύουμε στο κελάρι μας. Στο κελάρι μας. Όχι, δεν θέλω ψυγείο, αφού έχει το ξύδι συντηρητικό και αποθηκεύουμε το στο κελάρι μας. Αυτό είδα, φίλες μου. Ωραία, ας να του βγάλω μια φωτογραφία. Φίλες μου, έτοιμα τα σέλαινα ξυδάτα. Μετά από 3 ημέρες, όπως βλέπετε, στο ξύδι δεν έχουν πάρει χρώμα αρκετό και να πάρουν και λίγο χρωματάκι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Απλώς βλέπεις ότι είναι σέλινο ξυδάτο. Αγαπητοί μας φίλοι και φίλες, αυτοί οι 2 γάτοι μας επισκέφθηκαν τον Ιούνιο του 2020 και από τότε τους φιλοξενούμε και τους παρατηρούμε. Πραγματικά είναι ένα μεγάλο σχολείο. Δεν διαφέρουν και πολύ από τους πλήστους ανθρώπους. Και είναι μες στη μέση, δεν τον αφήνει, μπορεί να πάει. Άτε κόρη λάλικης. Άτε, δεν τον αφήνει να πάει στην άλλη. Και είναι αγκουρκάρι πάλι. Μπήκε τρίτος μες στη μέση. Ήρθε τζίνι. Κάρλο. Κάρλο. Κάμνη του, είδες να μου του κάμνει. Είδες να μου του κάμνει. Αμάνα μου. Είδες να μου του κάμνει. Εγώ δεν ξανά έτσι πράγμα. Δεν δέχεται. Με αγγλίστηκε. Θύμος. Και γεννημένη κιόλας. Σκέφτεται το τούτος. Ναι. Σκέφτεται το, αλλά άτε. Είναι, φωνάζει του. Εδώ και τούτο. Εδώ και τούτο. Να φλερτάρει τώρα και τούτος. Κάρλο. Χωρίς για την άλλη. Ατάχτεψες. Είσαι άταχτος, Κάρλο. Παρατηρήστε τα διάφορα βίντεο μας που έχουμε βάλει με αυτούς τους γάτους και θα το διαπιστώσετε. Μαδί. Δεν ήταν κάλες, δεν ήταν αγάπες του κάμνη ρε, άτε ρε. Εντάξει ρε, άτε πάει. Έλα. Δεν θα τσεκάρω να δω. Θα τσεκάρω να δω. Καλοπιάνει το ρε. Άτε ρε, αγαπουλίνο μου. Τι έπαιρνε να σου κάνει οι λαθκές τούτος. Η βρενάλιν κατούαν και βουράν την και θυμώσες. Αξίζουν τον προβληματισμό μας. Τόσες ημέρες. Μα δε. Με εγώ για σένα ρε λαλή του, μα δε. Αγαπώ σε. Παναγία μου. Παναγία μου. Αμάνα μου. Μα δε. Πάντως έχει πολύ λογική τούτη κατούα. Πάρα πολύ λογική. Πιστεύεις το. Μάθημα τούτο. Μάθημα. Ματσίνος όμως δεν λουρκάρει. Τον αγκάλιασε την τσετσίνο. Αγκάλιασε την άλλη, άμα τη δει την άλλη, βουρά έξω. Αυτό είναι το θέμα. Παρόλο που έχει και τα μωράκια της, εδώ,